Το 2020 αποφασίσαμε να φτιάξουμε ένα καινούριο σπίτι εδώ πέρα στις Αλικές, γιατί ήταν οικόπεδο και μέσα από μια διαφήμιση του κύριου Κούρτη μπήκαμε στη διαδικασία να ψάξουμε για να φτιάξουμε προκάτ. Αλλά έγιναν πάρα πολύ γρήγορα. Μέσα σε ένα χρόνο είχα ήδη το σπίτι μου, παρόλο που ήταν εποχή COVID και δυσκολεύτηκα λίγο με τα γραφειοκρατικά, αλλά μέσα σε ένα χρόνο είχα το σπίτι που βλέπετε. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη από το αποτέλεσμα και από τη συνεργασία και από ό,τι παρατηρώ, όποιος περνάει από το σπίτι κάθεται και το χαζεύει, γιατί είναι τέλειο. Όλοι οι άνθρωποι που εργάστηκαν εδώ πέρα στο σπίτι για να γίνει αυτό το αποτέλεσμα ήταν πάρα πολύ καλοί και πάρα πολύ συνεργάστηκαν και πάρα πολύ γρήγοροι όσο αφορά και το αποτέλεσμα, και γενικά δεν έχω κανένα παράπονο, όλα έγιναν γρήγορα, γιατί και εγώ ήθελα να μπω πάρα πολύ γρήγορα στο σπίτι μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Κούρτη και τους συνεργάτες του.